Φίλοι, γεια σας. Έκανα ένα δικό μου ανεμοπαράγαδο, ένα καραβάκι, ε, το οποίο νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο στη χρήση του και πάει πολύ εύκολα μέσα. Τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει μπορείτε να τα βρείτε οπουδήποτε. Έχω χρησιμοποιήσει σωλήνα ηλεκτρολογικό 16 και οι πλωτήρες είναι 50 φύ σωλήνες πλαστική. Θα σας πω μετά για τους πλωτήρες. Εδώ έχω τις διαστάσεις γραμμένες για να ξέρετε. Είναι περίπου 1 μέτρο το μήκος, είναι 50 πόντι περίπου το πλάτος, ενώ το πανί δεν πρέπει να υπερβαίνει τους 40 πόντους στο συνολικό ύψος. Εδώ είναι σημαντικό να σας πω για τους πλωτήρες ότι πρέπει να είναι κομμένοι κατά τον τρόπο που βλέπετε για να έχει μεγαλύτερη ταχύτητα και πλευστότητα προς τα μέσα. Πηγαίνει πολύ πιο εύκολα από ό,τι συνήθως με τα φελιζόλ. Σε αυτή την μπάρα που βλέπετε, στη μέση, αν έχει καιρό, μπορείτε να κρεμάσετε έρμα, δηλαδή μπορείτε να βάλετε 2 βαριδάκια των 120 γραμμαρίων σε 20 πόντους, 30 πόντους μπετονιά και στα 2 ακριανά χρησιμοποιώ μπετονιά για το ψάρεμα αν δεν κάνω παραγάδι. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα σε αυτό το καραβάκι είναι ότι βλέπετε ότι στα σημεία αυτά τα έχω αφήσει χωρίς γκαβίλιες, οπότε μπορώ να χωρίσω το πανί και να χωρέσει όλο μαζί σε μία τσάντα μεγάλη. Είναι διαιρούμενο, το διαιρείτε όπου θέλετε. Εδώ βλέπετε τα ζύγια. Τα ζύγια είναι όπως του χαρταετού, αλλά θα πρέπει το τρίγωνο να είναι απόλυτα ισοσκελές. Κάθε πόντο που κάνετε δεξιά ή αριστερά αντιστοιχεί περίπου 10 μέτρα σε βάθος που το βλέπετε περίπου στα 150 μέτρα, δηλαδή απόσταση από τη στεριά μπορεί να έχει 10 με 15 μέτρα απόκλιση αν ο κόμπος δεν είναι ακριβώς στο κέντρο. Δεν είχα τίποτα άλλο να πω, η κατασκευή είναι απλή, μπορεί να βρείτε τα υλικά παντού, χρειάζεστε γύρω στα 5 μέτρα σωλήνα και ανάλογες ενώσεις και γωνίες. Το κόστος είναι σχετικά πολύ μικρό, είναι ζήτημα αν φτάνει τα 35-40 ευρώ, ανάλογα βέβαια που θα ψωνίσετε. Διαβάστε και τις παρατηρήσεις από κάτω, μπορεί να σας βοηθήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.